φάση που νομίζω μετά δείξαμε χαρακτήρα, είχαμε ηρεμία, παίξαμε συνδυαστικό ποδόσφαιρο και καταφέραμε να πάμε στο ημίχρονο με το 3-1. Παρ' όλα αυτά, στο δεύτερο ημίχρονο μπορούσαμε πιο γρήγορα να κλείσουμε το μάτς. Ήμασταν πολύ συνδυαστικοί και αφήναμε τον αντίπαλο μέσα στο παιχνίδι. Νομίζω ότι το 4-1 κρυφήκαν όλα. Και αν δεν κάνω λάθος, νομίζω ότι ο καλύτερος παίκτης του Μπάρκου πάλι είναι τερματοφύλακας. Δεν τελειώνει κάτι για μας, οπότε θα επαναπαυθούμε στη διαφορά. Οπότε έχουμε πάρα πολύ δρόμο. Πρέπει να παραμείνουμε σοβαροί, να συνεχίσουμε τη δουλειά και να προχωράμε πιο μακριά. Επί της ευκαιρίας να ευχηθώ καλές γιορτές σε όλο τον κόσμο, σε όλο τον ποδοσφαιρικό κόσμο της Αθήνας. Και η ευχή για μένα είναι μια υγεία, αυτή είναι το πραγματικό αγαθό. Η υγεία και να επιστρέψουμε όλοι στα γήπεδα δυνατοί.